Τι μα. Νομίζω είχαμε, αλλά πού να τέτοιο. Άμα τους πούμε ρε παιδί δεν έχουν αρχή αυτή. Πού να ξέρω εγώ, φίλε. Ξέρω εγώ. Το πρώτο που θα μου πούνε τι έκανε. Να έχω μια διάγνωση. Από την οικογένεια ότι είναι αυτό, αλλά έχει κάνει κάταγμα στο πρόσωπό, δεν ξέρω πώς Ας κάνει μια τέτοια να δουν και μια ακτινογραφία. Όχι εγώ, όχι. Αν τη θέλουν έτσι, αν δεν τη θέλουν δεν τη δίνουν. Όχι, ναι. Να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Εγώ ξέρω τι σημαίνει Γερμανία και το σύστημα μαζί σου. Ωραία. Έτσι και σου λέω κάποια πράγματα. Δεν είναι που πήγαινε μεγάλη ακτινογραφία, ζητάμε βοήθεια. Και λέμε ότι είναι αυτό το σκυλάκι. Έχει ένα κάταγμα. Θα πει, όπως έχω... Όχι κάταγμα, λάμα. Λάμα, κάταγμα είχε πει πράγματα λάμα. Είχε. Αυτοί θα θέλουν γιατί όταν θα το πάρει μια οικογένεια θα τον πούνε, είναι γνώση, ότι ξέρεις τι είναι αυτό το σκυλάκι αυτό, έβαλε μια λάμα γιατί είχε ένα κάταγμα, είχε και τα λοιπά. Θα να ξέρουμε κάτι ένα ιστορικό αυτό. Δεν ξέρω, αν έχει την ιατρική. Πάρα πολύ. Ωραία, απλά